Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Εσύ μην ξεχνάς να κάνεις εγγραφή, αν θέλεις, να πατάς είπαμε το κουδουνάκι έτσι, σε εκείνο το σημείο που λέει όλες τις ειδοποιήσεις, να πατάς το hype σου, να γράφεις τα σχόλιά σου, να πατάς το like σου, έτσι. Αυτά είναι για να βοηθήσεις το κανάλι να ανεβαίνει, να σου το πω έτσι. Το ξέρεις βέβαια. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. 9 ράβδι, πολύ κούραση, πάρα πολύ κούραση. Αυτό που παλεύεις ή αυτά που παλεύεις σε έφεραν ως εδώ που λέμε, αλλά σε γέμισαν και φοβίες. Οι αντοχές σου έχουν φτάσει στο αμήν, να σου το πω έτσι. Δοκιμάζεται μέχρι και η πίστη σου σε αυτά που πιστεύεις αυτό το χρονικό διάστημα, αλλά αυτό που λένε οι 9 ράβδι είναι ότι είσαι πολύ κοντά στην επιτυχία. Γι' αυτό και είσαι τόσο κουρασμένος, κουρασμένη. Άρα παλεύεις αρκετό καιρό, να καταλάβω εδώ, παλεύεις για πάρα πολύ καιρό, για να γίνουν οι ευχές σου πραγματικότητα σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Παλεύεις με τη βασίλισσα των ράβδων πάρα πολύ έντονα, παλεύεις για ένα βασιλιά νερού. Άρα λοιπόν παλεύεις για την αγάπη, με δυναμισμό, νερό και φωτιά, χαμός γίνεται εδώ. Μία κρυαρίνα εδώ παλεύει και μία τοξοτίνα παλεύει για έναν σκορπιό, έναν νυχθή. Βέβαια είπαμε αυτά δεν είναι σώνη και δεν έχουν να είναι αυτά τα ζώδια, μπορεί να είναι οροσκόπος ή μέσα στο χάρτη του ή στο χάρτη σου να έχεις αυτά τα ζώδια και αν έβλεπες που τα έχεις ή τα έχει θα καταλάβαινες ποιο είναι και το εμπόδιο για να μην είστε μαζί μέχρι τώρα, δηλαδή τι πρέπει να ξεπεραστεί. Έτσι λοιπόν χρειάζεται και άλλη αντοχή από σένα γιατί σου λέει μην τα παρατάς, είσαι πολύ κουρασμένος, κουρασμένη, αλλά τώρα έφτασες είπαμε πολύ κοντά. Βασίλισσα Ράβδων, δείξε εμπιστοσύνη λέει στον εαυτό σου και επίσης να γίνεις πιο σίγουρη για αυτό που θέλεις και να βάλεις περισσότερο πάθος. Λείπει μάλλον η ενέργεια τώρα. Πιο αποφασισμένη λοιπόν ή πιο αποφασισμένα πρέπει λίγο ακόμα να παλέψεις και έχουμε έναν βασιλιά νερού που μας λέει ότι γίνεται μία αφύπνιση στο μυαλό του. Ένας τύπος ο οποίος θέλουμε να έρθει συναισθηματικά να έχει μια ισορροπία. Για πάμε να δούμε ποια ιστορία θα βγει. Για να δούμε. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει. Πάμε. 10 ξύφη. Απίστευτη προδοσία στο παρελθόν σε σημείο που έμεινες με μία απογοήτευση για το πόσο μπορεί ένας άνθρωπος, πόση ζημιά μπορεί να κάνει σε έναν άλλον άνθρωπο. Πισόπλατα μαχαιρώματα, απώλεια, κρίση πανικού, κρίση γενικότερα, κρίση οικονομική, ό,τι έχει να κάνει με τη λέξη κρίση το πέρασες λοιπόν στο παρελθόν. Και λέτε ότι η απώλεια αυτού του ανθρώπου για εσάς ήταν πάρα πολύ μεγάλη, αλλά σου είπα πιο πολύ σε επηρεάζει το γεγονός πώς μπορεί αυτός ο άνθρωπος, πώς μπορεί να σε εγκαταλείψει με τέτοιον τρόπος. Και θέλεις μια δικαίωση σε σχέση με αυτή την κρίση, που θα έρθει δικαίωση γιατί ήρθε η ώρα. Γιατί εντάξει όλοι δεν δρούν. Δεν μπορεί να δρά κάποιος ανεξέλεγκτα και να παίζει με το συναίσθημά σου, με τη ζωή σου κτλ. Θα πληρώσει κάτι. Κάτι θα πληρωθεί εδώ. Γιατί το σύμπαν έχει νόμους. Έχει νόμους άειλους, αλλά στην ουσία τους ξέρουμε σε εισαγωγικά ότι δεν πρέπει να κάνουμε κακό και όλα αυτά τα γνωρίζουμε. Άρα λοιπόν εδώ θα αποκαλυφθούν σε αυτόν τον άνθρωπο πράγματα τα οποία θα του φέρουν το πρώτον ευθυνών του ή ευθυνών της, αν είσαι αγόρι που ακούς,
Και επίσης θα βγει όλη η αλήθεια στην επιφάνεια, η αλήθεια τέλος πάντων, και κάποιος τι θα έχει, είπαμε, συνέπειες. Εδώ είναι το κάρμα, εδώ θα πληρωθεί κάρμα, για να δούμε. Έλα, ναι, εντάξει, κάρμα, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ εδώ, εντάξει, οκ. Θέλει να θεραπευτείτε, θέλει να είστε μαζί, η εγκράτεια, ένα ζυγό έχουμε εδώ, έναν δίδυμο έχουμε εδώ, ένα τοξότη έχουμε εδώ. Λοιπόν, λέει θέλει το σύμπαν να τα βρείτε, αλλά να είναι θεραπευμένο αυτό το άτομο, άρα μιλάμε για ένα άτομο κακοποιητικό, γιατί είχε κακοποιηθεί. Λέει ότι κάνει ένα είδος θεραπείας αυτός ο άνθρωπος, έχει κλειστεί βέβαια και στον εαυτό του. Ένας άνθρωπος στο παρελθόν ήταν λίγο πέρα βρέχει, τώρα άρχισε να γίνεται, λέει, πιο σοβαρός, και επίσης είναι και πιο σκεπτόμενο άτομο τώρα. 2 κύπελα, ναι, παλεύετε για την αγάπη και τι μας λένε, είπαμε τα 2 κύπελα, ότι δεν πρέπει να παρατήσουμε σε καμία στιγμή αυτή την αγάπη, ένας καρκίνος εδώ, γιατί έχετε σύνδεση και περιμένει τώρα το σύμπαν να σας ενώσει, ψάχνει όχι ψάχνει τον τρόπο, το σύμπαν το ξέρει τον τρόπο, εσάς προσπαθεί να ενώσει, να τον βρείτε εσείς επί της γης. Μια αφύπνιση ξανά, δυνάμεις μεταξύ σας, ενώνονται οι δυνάμεις σας. 2 κύπελα είναι η αληθινή αγάπη. 2 ράβιο, και οι δυο σας λοιπόν προσπαθείτε να κάνετε ο ένας βήμα προς τον άλλον. Σας κάνω εικόνα τώρα, ο ένας βήμα προς τον άλλον. Προσπαθείτε να πλησιάσετε, προσπαθείτε επίσης να σκεφτείτε, να σχεδιάσετε το μέλλον σας, τι γίνεται, πώς γίνεται. Ετοιμάζεστε με έναν τρόπο λοιπόν, κάνετε ετοιμασίες στον εαυτό σας, με οποιοδήποτε τρόπο πιστεύετε εσείς ότι το κάνετε αυτό. Είτε με το να κοιτάξετε πολύ κάτι στο σώμα σας, δηλαδή παράδειγμα μπορεί να θέλετε να χάσετε κάποια κιλά ή να βάλετε κάποια κιλά. Μπορεί να αλλάξετε κάτι με την εμφάνισή σας και εσείς και ο άλλος. Τώρα έχετε ακριβώς την ίδια ενέργεια και οι δυο σας. Και οι δυο σας κάνετε αλλαγές εδώ. Καταλαβες. Μάλιστα. Ωραία. Μια χαρά. Δηλαδή επειδή είστε και οι δυο στην ίδια ακριβώς ενέργεια. Αυτό μου αρέσει. Γιατί συνέχεια σας ψάχνω, ένας από εδώ, ένας από εκεί, θέλει λίγο δουλειά. Αλλά εδώ πέρα τώρα μου εξάπτεται την προσοχή με την καλή την έννοια και μου αρέσει αυτό που κάνετε. Άρα λοιπόν είστε στη φάση, στη φάση ότι ξέρετε τι γίνεται. Είστε στη φάση επίσης ότι ξέρετε τι θέλετε, βασικά όχι ξέρετε τι γίνεται. Είστε στη φάση και οι δυο που αναζητάτε ο ένας τον άλλον. Πολύ σημαντικό αυτό. Αναζητάτε ο ένας τον άλλον. Για να δω τι άλλο βγάζετε. Ναι, γιατί πραγματικά με την κάρτα του κρεμασμένου είχατε παραδώσει τα όπλα στο παρελθόν και περιμένατε από τον άλλο να κάνει κάποια κίνηση. Περιμένατε από τον άλλον άνθρωπο, προφανώς είπατε ότι δεν ξέρετε αν θα πρέπει να κάνετε εσείς, μάλλον είστε πληγωμένοι εδώ από ό,τι καταλαβαίνω και ναι, κατάλαβα. Έχετε κάποια ζητήματα εδώ να λύσετε. Τέλος πάντων, τα βλέπετε τώρα λίγο με πιο διαφορετικό τρόπο. Άλλη οπτική πλευρά έχετε, άλλη νέα οπτική, τα βλέπετε, τα βάζετε αλλιώς. Έχετε μια σοφία διαφορετική και λέτε ότι δεν θέλω να πάει η θυσία μου χαμένη, άρα νιώθετε ότι έχετε θυσιαστεί. Και επίσης λέτε ότι για πολύ καιρό βιώνατε ένα είδος περιφρόνησης από αυτόν τον άνθρωπο, που εξού και ίσως και η δικαίωση που θέλετε να κάνετε εδώ. Έχετε έντονη αυτή την ενέργεια, το αίσθημα της δικαίωσης. Μάλιστα. Οκ. Για να δούμε τι άλλο βγάζετε. Το αστέρι.
εγκράτεια, όχι εγκράτεια, η δικαίωση και το αστέρι, εντάξει, είναι, πραγματικά έχετε ζητήσει κάτι σαν θαύμα να γίνει εδώ πέρα. Κάτι πάρα πολύ συγκλονιστικό. Βέβαια. Άρα λοιπόν, αυτό που συμβαίνει εδώ είναι ότι με το αστέρι, ότι ναι μεν εσείς έχετε σκοπό, αλλά και το αστέρι σας καθοδηγεί με τέτοιον τρόπο που σας φέρνει μία έμπνευση, σας φέρνει ιδέες, σας κάνει να δείτε κάποια σημάδια στο σύμπαν, διαβάζετε κάπως αλλιώς τα πράγματα τώρα πια, δηλαδή έχετε αφυπνιστεί, να στο πω έτσι, και βλέπεις αλλιώς τις καταστάσεις αυτή τη στιγμή, καταλαβαίνεις γιατί γίνανε όλα αυτά που γίνανε, γιατί αυτή η προδοσία τα 10 ξύφη και τι υπήρχε πίσω από αυτά τα 10 ξύφη. Το σημαντικό είναι ότι κατάλαβες αυτό το πράγμα, γιατί απέτυχε, το ξέρεις πια το λόγο. Και να δούμε ποιος είναι ο λόγος. 4 κύπελα. Η δειλία ενός ανθρώπου, θα έλεγα, και το ότι κάποιος σε καθιστούσε δεδομένο ή δεδομένη, δηλαδή είχες δώσει τόσα πολλά που δεν έφερνες ποτέ αντίρρηση σε κάτι, οπότε υπήρξε και το δεδομένο εδώ. Αυτό θέλω λίγο να το προσέξεις. Καταλαβες. Θέλω λίγο να το προσέξεις, να μην σε θεωρεί άλλος δεδομένο. Δεν είναι ωραίο. Τέλος πάντων, δεν ένιωθες εσύ καλά με αυτό βασικά και είναι λογικό να μην δεν νιώθεις καλά. Είναι λογικό. Μάλιστα. Άρα ο λόγος εδώ που γίνανε κάποια πράγματα είναι ότι είχατε αφήσει και οι δύο τη σχέση. Ξέρεις, τα ζευγάρια χρειάζονται λίγο να επαναξιολογούν ανατακτά χρονικά διαστήματα σε ποια κατάσταση βρίσκονται, προτού γίνει κάτι και χαθεί η σχέση και μπουν άλλα πρόσωπα κτλ. Εδώ μια διαφορία δείχνατε, και οι δύο, μια μελαγχολία είχατε, άδειοι νιώθατε και οι δύο, κάνατε κάποιες προσπάθειες στο παρελθόν, δεν λέω, αλλά το βλέπατε σαν χαμένη ευκαιρία και προφανώς ταρακουνηθήκατε όταν ήρθε ο χωρισμός, ο τελευταίος χωρισμός, γιατί εδώ πέρα λέει ότι έχετε χωρίσει κάνα 2 φορές, τουλάχιστον για κάποιους. Άρα ο χωρισμός, είπαμε, που ήρθε για κάποιους, μόνο τυχαία δεν ήρθε. Ναι, και οι εραστές, εδώ βλέπεις 2 κύπελα, οι εραστές είστε δίδυμη φλόγα, αδερφή ψυχή, ξέρεις, είστε και τα δύο τώρα. Θα μου πεις πώς γίνεται και ξαναγίνεται και παραγίνεται. Που σημαίνει ότι αυτό το ζευγάρι το έφερε, είναι πάρα πολύ ισχυρό κατά τα άλλα. Το έβαλε το σήμα σε απίστευτες δοκιμασίες, εξού και η χειρότερη κάρτα. Περάσατε ό,τι χειρότερο μπορεί να περάσει ένα ζευγάρι, το περάσατε μεταξύ σας. Δηλαδή εδώ σας έβγαινε κτητικότητα και στους δύο και πολύ μεγάλη ζήλια και οι δυο σας. Με απίστευτες σκηνές απείρου κάλου σε ό,τι αφορά τη ζήλια βασικά, έτσι. Και γι' αυτό σας έβαλε και τους δυο σε αμφιβολίες και στον ερημίτη. Να ψάξετε να δείτε τελικά τι είναι αυτή η αγάπη, να την καταλάβετε. Αλλά όταν ήσασταν μαζί τρώγατε τα σωθικά σας και δεν μπορούσατε να δώσετε αυτόν σωστό ορισμό σε αυτή τη σχέση, που είναι κάτι συγκλονιστικό. Θα μου πεις γιατί δεν το βίωσα την πρώτη στιγμή, τη δεύτερη τέλος πάντων και αναγκάστηκα να χωρίσω τόσες πολλές φορές για να καταλάβω τι γίνεται. Γιατί έτσι πάει. Γιατί εάν, πώς το λένε, δεν το περνούσες όλο αυτό που περάσατε, ούτε εσύ ούτε αυτούς τους άνθρωπους θα ήσασταν σε θέση να καταλάβετε τι ακριβώς είναι αυτή η σχέση.
γιατί είναι κάτι πολύ μεγάλο. Σου το λέω συνέχεια, να μου πεις, μας το λες συνέχεια ρε Μαρία αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό το μεγάλο? Το θέμα είναι ότι δεν λέγεται με λόγια να στο κάνω άλλη περιγραφή. Είναι πολύ φτωχά τα λόγια. Για να δούμε. 2 ξέφι, 3 διάρια εδώ πέρα. Τι γίνεται με το διάρι? Τι νούμερο είναι αυτό στη ζωή σας? Το 2. Το 2. Αν θα βάλεις την ημερομηνία γέννησή σου μοναδικός αριθμός, τι βγαίνει? Κατάλαβες, κάπως έτσι θα το βρεις. Έτσι που λες, αυτή τη στιγμή η διαμάχη είναι μέσα σας. Τι σκέφτεται ο άλλος ο άνθρωπος, είπαμε, γιατί δεν γνωρίζετε τι σκέφτεται καθόλου, δεν γνωρίζετε. Επίσης λέτε ότι πρέπει να πάρω την απόφαση για να μου φύγουν και οι τελευταίες αμφιβολίες, γιατί καταλαβαίνετε ότι με την αμφιβολία δεν γίνεται και τίποτα. Δεν βγαίνει κάτι με την αμφιβολία. Δεν κερδίζεις κάτι με αυτό. Το έχεις αντιληφθεί και οπότε προσπαθείς να φύγουν οι αμφιβολίες σου, οι φόβοι σου, άρα μήπως ζήτησες βοήθεια από κάποιον ψυχολόγο, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε τι άλλο βγαίνει. Η κάρτα της ισχύως. Πω, δες εδώ τι έγινε τώρα. Η δικαίωση με αστέρι και δύναμη. Τι να πω τώρα για αυτή την κάρτα. Αυτή η κάρτα λοιπόν λέει ότι βρίσκεις τελικά το θάρρος και την εσωτερική σου δύναμη για να επηρεάσεις τα πράγματα, που σημαίνει αυτό το καρμικό σου, τι γίνεται, το επηρεάζεις. Μα εγώ είμαι στην Αυστραλία, μπορεί να μου πεις, πώς τον επηρεάζω? Τον επηρεάζεις ενεργειακά, ενέργεια είναι όλο αυτό, έχεις αυτή τη δύναμη να επηρεάσεις τα πράγματα, γιατί λες εσύ τώρα ότι κατάλαβα ότι αυτή η αγάπη είναι μία αγάπη δίχως όρια, είναι κάτι πάρα πολύ ισχυρό που πάει πέρα από εμάς, άρα έφυγαν οι εγωισμοί σου. Ακριβώς, έκλεισε ένας κύκλος με την κάρτα του Σκορπιού, ο θάνατος εδώ είπαμε ότι είναι συμβολική κάρτα αυτή, συμβολικός όρος, θάνατος και αναγέννηση ταυτόχρονα, πεθαίνω και ξαναγεννιέμαι ταυτόχρονα. Αυτοκαταστροφικές τάσεις λοιπόν στο παρελθόν και οι δυο σας, και τώρα ήρθε η ώρα για τις μεγάλες, τις τεράστιες αλλαγές, ήρθε η ώρα να μεταμορφωθεί αυτή η σχέση, να κάνει τη μετάβαση και να αφήσει πίσω όλα τα στραβά και να ξεκινήσετε εκ νέου την σχέση. Και τι έχουμε πει, πάντα μας δίνει το σύμπαν τις ευκαιρίες, καινούρια αρχή λοιπόν, στην ολοκλήρωση από τα 2 κύπελα λοιπόν και την καρμική σχέση. Πάμε στα 10 κύπελα, στην ολοκλήρωση. Αυτό το ζευγάρι έτσι έπρεπε να κάνει, να φτάσει από το 2 στο 10, από το 0 ας πούμε στο 10, σε μια εναρμόνιση, δηλαδή να έρθει σε μια απόλυτη ισορροπία, σε μια απόλυτη ισορροπία, και να υπάρχει υποστήριξη από τον ένα στον άλλον και συναισθηματική σταθερότητα, για να νιώσετε τέλος πάντων αυτό το υπέροχο συναίσθημα της αγάπης, ότι ανήκετε ο ένας στον άλλον. Και με τα 8 κύπελα απλά σας έπιανε κάποια στιγμή οι φόβοι, σας πιάνανε, η ανασφάλεια τέλος πάντων. Αυτό είναι και το πρόβλημα μέχρι στιγμής, να συχθείς εδώ, που θα σου πω για ακόμη μια φορά μπορεί να πολεμάσει εδώ τα 3 τελευταία χρόνια για αυτή την αγάπη. Τελειώνει αυτό λοιπόν και έτσι έχουμε, εδώ θα σου πω και λίγο χρόνο, 8 κύπελα, ναι, από τις 22 Φεβρουαρίου και μετά θα δείτε τεράστιες αλλαγές. Ειδικά μέχρι και τις 15 Μαΐου, 16-17 Μαΐου, θα δείτε τεράστιες αλλαγές αυτό εδώ πέρα το ζευγάρι, όποιος το ζήσει. Θα γίνουν οι κινήσεις οι πρώτες, όχι πρώτες, κινήσεις, θα ενωθείτε μέχρι αυτό το χρονικό διάστημα. Θα υπάρξει μια ένωση, αλλά με τελείως διαφορετικό τρόπο από την αρχή. Ό,τι ακούσαν ενέργεια από την αρχή, θα ξεκινήσετε σαν να είστε 2 άλλα πρόσωπα που αγαπιούνται πάρα πολύ, αλλά που καταλάβανε τι είναι η λέξη αγάπη. Σας το έχω αναφέρει αρκετές φορές. Λοιπόν, εδώ τώρα θα πάμε να ρωτήσουμε, θα κάνουμε ερωτήσεις. Περιμένει λίγο να βρω την τράπουλα που θα κάνω τις ερωτήσεις, τη βρήκα, μόλις το είπα, καλό είναι αυτό. Περίμενε, να κάνω κάποιες ερωτήσεις εδώ.
γιατί έχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Λοιπόν, πάμε να δούμε με τα 4 κύπελα γιατί λέει ότι πρέπει να επαναξιολογήσετε. Για ποιο λόγο μένατε στο παρελθόν άδειοι και οι δύο και δεν δίνατε, δηλαδή δίνατε κάποιες ευκαιρίες αλλά δεν ήταν σωστές οι ευκαιρίες. Υπήρχε κακή ενέργεια, υπήρχε αλχημία, υπήρχε ενέργεια, κακή. Γλωσσοφαγιά θα τα πω, δεν είναι ακριβώς γλωσσοφαγιά, είναι ξόρκια, αυτά είναι ξεκάθαρα αυτά. Για από πάνω βγαίνει ο Αρχάγγελος εδώ και επίσης λέτε εδώ πέρα ότι αυτό είχε πληγώσει την περηφάνεια σας. Κοίταξε, αυτό κάνει κακή ενέργεια, σας φέρνει σε μία κατάσταση να πληγώνεστε, ώστε να μην μπορείτε να παλέψετε, να μην θέλετε λόγω περηφάνειας. Καταλαβες? Για να δούμε λοιπόν τι έπρεπε να τελειώσει και να μείνει πίσω. Δεν τα αφήνατε πίσω και οι δυο σας, δεν τα αφήνατε πίσω. Δεν μπορούσατε να αφήσετε αυτόν τον άνθρωπο μακριά σας, δηλαδή αυτό που σου είπα ότι προσπαθούσατε να κάνετε κάποιες προσπάθειες να φύγετε. Εδώ υπήρξε ξανά, θα σου πω, πολύ έντονη το συναίσθημα του θυμού, πάρα πολύ έντονο. Είχατε φτάσει σε σημείο να γίνετε εχθροί με αυτόν τον άνθρωπο. Πολύ έντονα βγαίνει αυτό, έτσι. Ένα ζευγάρι λοιπόν που θα έπρεπε να είναι τρισευτυχισμένο, ήταν στάσιμο, είχαν γίνει εχθροί, η περηφάνεια σας καταρακώθηκε, σαμποτάρατε την κατάσταση και οι δυο σας. Αυτό είναι η αυτοκαταστροφή του Σκορπιού που σου έλεγα πριν. Καταστρέφατε τα κορίτσια, ειδικά για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτοκαταστραφόσασταν. Αυτό ήθελε η κακή ενέργεια να πάθετε. Πάνω στα 2 κύπελα δείχνει ότι είχαν υποθεί ψέματα, κρύφτηκαν εδώ πρόσωπα, χαμός έγινε, μία γυναίκα έπαιξε ένα ρόλο που και αυτή έκρυβε τον εαυτό της. Μια φίλη σου μπορεί να είναι από παιδική ηλικία, να πηγαίνατε χορό μαζί, ειδικά μπαλέτο όπως βλέπεις εδώ, μια τέτοια φίλη, ωραία φίλη. Πάνω στην κάρτα της δικαίωσης, έλα, εντάξει, έχει να κάνει ότι αν το πιστεύεις αυτό με τον νόμο του σύμπαντος, όχι απλά θα πέσει πάνω τους, σε αυτή τη φίλη τέλος πάντων, μια καταστροφή που δεν πρέπει να το ευχόμαστε αυτό, έρχεται μια καταστροφή όμως πάνω σε αυτή τη φίλη. Στα 2 κύπελα έπρεπε να θεραπευτείτε και οι δύο, να θεραπεύσετε τις πληγές σας, και εσείς από παιδική ηλικία ζητήματα και ο άλλος από παιδική ηλικία ζητήματα. Για τα 10 κύπελα έχετε ζητήσει βοήθεια από το σύμπαν, έχετε ζητήσει. Είσαστε, διαισθάνεστε ο ένας στον άλλο και μέσα στο χώρο του σπιτιού σας, όταν είστε μόνοι και έχει απόλυτη ησυχία, είναι σαν να το νιώθετε, είναι σαν να περνάει μια άβρα αυτού του ανθρώπου. Αν θα δεις εδώ έχει μια φλόγα που τρεμοπαίζει και έναν καπνό, που σημαίνει ότι όταν το νιώθεις αυτόν τον άνθρωπο μέσα στο χώρο σου, δίπλα σου, δηλαδή μπορεί να έχεις πει «Ρε εσύ, το νιώθω πολύ κοντά μου αυτόν τον άνθρωπο, τι συμβαίνει?» Μπορεί να το έχεις πει αυτό ως κατάσταση, καταλαβες. Όχι να το έχεις πει, να το έχεις νιώσει ως κατάσταση, λάθος το είπα. Πάνω στον κρεμασμένο δείχνει ότι σταμάτησε, πιστεύατε για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα ότι σταμάτησε η ζωή σας με τη συνείδηση θύματος που έχετε και τις άσχημες σκέψεις, και ο ερημίτης ακριβώς αυτό ήρθε να σου κάνει, αυτό που λέει και η κάρτα, να θεραπεύσει την ψυχή σου, για να βρεις πρώτα τι έχεις στην ψυχή σου, δηλαδή σου απαντάνε πιο απίστευτα, δεν γίνεται να σου απαντήσουν. Άρα λοιπόν είχες στην ψυχή σου πολλά μέσα της μαζεμένα, γιατί δεν ήξερες τι είναι όλη αυτή η ενέργεια εδώ. Πάμε να δούμε στα 10 ξύφη. Τα 10 ξύφη πληγώσανε την αδερφή ψυχή σου, τη δίδυμη σου φλόγα. Σε κατέστρεψε ένα άτομο το οποίο σε αγαπούσε τόσο πολύ και το αγαπούσες τόσο πολύ, αλλά δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε με τη σχέση, γίνατε εχθροί τότε. Με τους 2 ράβδους ψάχνετε και οι δυο σας να βρείτε το σκοπό σας, ψάχνετε να βρείτε τι συμβαίνει, ψάχνετε να βρείτε το δρόμο σας, να καταλάβετε τι είναι όλα αυτά που λέω εγώ τώρα. Με τα 2 ξύφη δεν ξέρετε τι σκέφτεται ο ένας και τι σκέφτεται ο άλλος, άρα εδώ λέει χρειάζεται να κάνετε υπομονή
Και με τα 8 κύπελα είναι να σταματήσετε να αφήσετε τους φόβους σας πίσω, να φύγουν οι φόβοι σας, να μην κάνετε αυτό το πίσω μπρος. Είναι αυτό που σου λέω πάντα. Θα παλέψεις? Ναι. Τελείωσε. Παλεύω. Δεν φοβάμαι τίποτα. Δεν θα παλέψεις? Άστο. Δεν είναι η στιγμή. Δεν έχω τη δύναμη τώρα. Μπορεί να χρειαστεί να το παλέψεις σε ένα χρόνο από σήμερα. Άφησέ το όμως. Άφησέ το. Μην κρατάς. Μην σαμποτάρεσαι. Μην κρατάς τους φόβους σου στα χέρια. Μην κρατάς φόβο. Μη φοβάσαι βασικά. Αυτή είναι η ιστορία. Έχεις τη βοήθεια από το σύμπαν. Άμα χρειάζεται και πιστεύεις ότι πρέπει να θεραπεύσεις κάποια κομμάτια μέσα σου του τύπου να πάω σε κάποιον ειδικό να με θεραπεύσει γιατί έχω πληγές, μπορείς να το κάνεις. Αλλά εδώ πέρα θέλω να, άμα δεν ξέρεις τι είναι η αλχημία, δεν ξέρεις τι είναι η κακή ενέργεια, θα πρέπει κάπως να ενδιαφερθείς να μάθεις. Μπορείς να γκουγκλάρεις και να διαβάσεις τι είναι όλο αυτό και πώς μπορείς να το θεραπεύσεις, αν νομίζεις ότι δεν γνωρίζεις. Αλλά αυτό που έχεις να κάνεις σε τέτοια περίπτωση είναι να ζητήσεις όντως τη βοήθεια από ψηλά, αλλά από την καλή ενέργεια, την πίστη σου δηλαδή, για να θεραπευτεί αυτό το ζευγάρι, η δίδυμη σου φλόγα, η αδερφή ψυχή σου. Που σου είπα σήμερα ότι είστε και από τα δύο. Θα μου πεις, σου είπα ξανά, γίνεται? Ναι. Γιατί να μην δεν γίνεται? Θα αναρωτηθώ εγώ. Θα μου πεις εσύ που το ξέρεις? Δεν το ξέρω, το σκέφτομαι, το νιώθω, το διαισθάνομαι ότι γίνεται. Είναι ένα ζευγάρι μέσα στους αιώνες που ψάχνει το σκοπό του, το δρόμο του και μπορεί σε προηγούμενη ζωή να σας είχαν κάνει κάτι πάρα πολύ σκληρό και τώρα πρέπει να το ψάξετε να το βρείτε σε αυτή τη ζωή. Το καταλαβαίνεις αυτό? Από πού να το καταλάβεις? Το θέμα είναι ότι αν θα πας σε ένα πνευματικό και σε διαβάσει, ίσως νιώσεις αυτό που λέω. Λοιπόν, πάνω στην αλχημία τι βγαίνει? Βγαίνεις εσύ ότι έγινε μέσα στο σπίτι σου αυτό. Υπάρχει κάπου μέσα στο σπίτι σου, στο σπίτι σας. Να δεις τα σημάδια, λέει, να βρεις τα σημάδια, κάτι σου το δείχνει, κάτι λέει πρέπει να κοιτάξεις, υπάρχουν κάποια σημάδια, να βρεις, λέει, το θάρρος να το παλέψεις, να παλέψεις για αυτή την αγάπη και να μην εγκαταλείψεις, πρέπει να βρεις το θάρρος και να μην εγκαταλείψεις, ξαναλέω. Είναι το κλειδί αυτό, το θάρρος, να βρεις το θάρρος, να παλέψεις, λέει άλλο σημάδι και η πίστη σου λέει σου τον... Εδώ αναφέρομαι πάρα πολλές φορές σε οραματισμούς, διαλογισμούς, προσευχή που κάνει κάποιος για να το... και θα εμφανίζεται, λέει, με σημάδια και στα όνειρά σου. Αναγέννηση, ο Φοίνικας, εντάξει. Σου είπα, είναι συγκλονιστικό. Είναι συγκλονιστικό το πόσο απαντάει. Ο Φοίνικας, λοιπόν, πραγματικά τι είπα πριν, αυτό το ζευγάρι... πεθαίνει και ξαναγεννιέται, δεν είπα? Σαν ενέργεια μιλάμε, μεταφορικά. Αυτό ακριβώς μας λέει εδώ με τον Φοίνικα. Και επίσης μας λέει ότι πόσο γρήγορα καταλαβαίνεις εδώ, δηλαδή μην χάνεις χρόνο στο να ψάχνεις πέρα δόθε τι είναι όλα αυτά. Πόσο γρήγορα μπορεί να καταλάβεις τι έχει συμβεί. Γι' αυτό σου είπα ότι χάνεται πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα με το να προσπαθείς να καταλάβεις τι είναι αυτό. Κατάλαβε το ότι είναι κακή ενέργεια. Κακή ενέργεια που δεν θέλει να είστε μαζί. Είναι ενέργεια. Δεν το πιάνεις. Δεν θα πρόκειται να το πιάσεις κάπου. Πρέπει να αντιδράσεις, να κάνεις κάτι καλό αυτό για να ενωθεί αυτή η ιστορία. Και είναι κύκλος, είναι καρμική σου σχέση. Ακριβώς, είστε καρμικό εσείς οι δύο. Καρμικό σημαίνει ότι υπάρχουν κάποια εμπόδια που πρέπει να, πώς το λένε, να ξεπεραστούν και μπορεί να έχουν συμβεί αυτά τα εμπόδια και όπως σου είπα σε προηγούμενη γενιά, δική σας ή της οικογένειάς σας και αυτή η κατάσταση πώς, τι μας λέει εδώ με λίγα λόγια, ότι υπάρχει πραγματική αγάπη που πρέπει να θεραπευτεί. Αυτή η αγάπη υπάρχει, δεν μπορεί να την κάνει το κακό ό,τι θέλει. Κάποια στιγμή θα την... Ρε παιδί μου, θα λύγιζε η ιστορία σας, αλλά τώρα μέσα από την... Βλέπεις, θα ξαναναγεννηθεί η αγάπη. Αυτό θα ξαναναγεννηθεί, αλλά τι είπαμε, θυμήσου πριν κάπου στη μέση τι είπα, ότι θα γίνει από την αρχή. Τελείως διαφορετική από ό,τι ήταν πριν. Δηλαδή, όχι πολύ καλύτερη, γιατί αυτό τώρα εντάξει δεν είναι κάπως ακούγεται, σε άλλο επίπεδο ενεργειακό.
Άρα λοιπόν το σύμπαν τι σας έχει κάνει, σας τα έχει πει και σας τα έχει δώσει όλα και σένα σου λέει ειδικά στα κορίτσια να βρείτε ένα πιο δημιουργικό τρόπο να θεραπευτείτε από το να κάθεστε και να μιζεριάζετε, sorry για τη λέξη, αλλά από το να έχετε τη συνείδηση θύματος και όλα αυτά τα γνωστά που έχουμε πει άπειρες φορές. Πρέπει να το πιάσετε πιο γερά στα χέρια σας όλο αυτό, στο μυαλό σας βασικά, να το ξεκαθαρίσετε τι είναι όλη αυτή η ιστορία, να δώσετε μία ερμηνεία τέλος πάντων και να το αντιμετωπίσετε. Στην ουσία θέλει αντιμετώπιση. Να μην έχεις τη συνείδηση θύματος. Είστε καρμικό. Θα βρίσκατε εμπόδια, δεν υπήρχε περίπτωση να μην δεν βρείτε εμπόδια. Το θέμα είναι πώς αντιδράτε στα εμπόδια, εκεί είναι το κλειδί. Εντάξει. Ακόμη μία φορά λοιπόν μας λέει ότι είναι στο δικό σου χέρι, σε ποιανού χέρι θα ήταν, στο δικό σου χέρι είναι. Εγώ θα σε ευχαριστήσω, που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτα ένα like, γράψε ένα σχόλιο, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει, πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, πάτα ένα hype στα σχόλια. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live περίπου μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θα σου υπενθυμίσω ακόμη μία φορά να προσέχεις ποια social ακολουθείς που αφορούν εμένα, να προσέχεις δηλαδή τους followers να είναι αρκετοί, να είναι τουλάχιστον πάνω από 5.000 τα λιγότερα στα Facebook κτλ. Στο TikTok είναι 51.000, στο YouTube είναι 30.000 κοντά. Δεν θα ακολουθείς σελίδες που έχουν 1.500 άτομα κτλ. Γιατί δεν είμαι εγώ. Και επίσης να θυμάσαι γιατί μου παίρνουν τα βίντεο, το σήμα κτλ. Και φτιάχνουν δικές τους σελίδες καινούργιες. Επίσης να θυμάσαι ότι εγώ δεν θα στείλω σε κάποιον εγώ μήνυμα ότι ξέρεις είμαι εδώ, θα σε βοηθήσω κτλ. Δεν στέλνω τέτοιου είδους μηνύματα, εντάξει. Μόνο αν με ρωτήσετε θα απαντήσω. Οπότε προσέξτε, δεν είμαι εγώ. Οκ, έχετε λίγο το νου σας γιατί είναι απάτη. Σας ευχαριστώ θερμά να είστε καλά και να προσέχετε πάντα τον εαυτό σας.